Καλησπέρα σας. Για μια ακόμα φορά το HIOS Digital κοντά σας με την Ειρήνη Αναγνώστου και τον Αντώνη Κουνέλη. Θέμα της σημερινής μας εκπομπής. Ένας μαθητικός ηλεκτρονικός διαγωνισμός. Ο διαγωνισμός Λυσίας, όπου είναι πανελλήνιος μαθητικός διαγωνισμός μέσω ίντερνετ. Οργανώνεται για 14η συνεχόμενη χρονιά. Ήδη δηλαδή έχει προϊστορία. Ναι. Ο διαγωνισμός, να πούμε ότι διεξάγεται υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων. Αλλά η ιδέα ήταν από τα εκπαιδευτήρια Δούκα και επίσης συμμετέχουν η Microsoft Ελλάς, η ΟΤΕ, η InfoQuest, το Ίδρυμα Λαμπράκη, η Ελληνική Εταιρεία Επιστημόνων και άλλοι διακεκριμένοι επιστήμονες. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε τους σκοπούς του διαγωνισμού. Ευγενής άμυλα μεταξύ μαθητών σε θέματα τα οποία σχετίζονται με τα ενδιαφέροντά τους. Περισσότερο προσανατολισμένες σχολικές τους γνώσεις. Αφορά ποιους μαθητές? Αφορά τους μαθητές από 4η Δημοτικού έως 6η Δημοτικού και τις 3 τάξεις του Γυμνασίου και τις 3 τάξεις του Λυκείου. Άρα από 4η Δημοτικού και πάνω. Και πάνω. Όλα τα παιδιά. Όχι όμως μόνο για τα Ελληνόπουλα που βρίσκονται στην Ελλάδα, αλλά και Κύπρου και σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του κόσμου. Μάλιστα. Εξάλλου το ίντερνετ μπορεί να το κάνει αυτό. Σωστά. Ένας δεύτερος σκοπός είναι η παιδαγωγική και διδακτική προσέγγιση της γνώσης με διερευνητικό και παιγνιώδη τρόπο. Στηρίζεται στο τρίπτυχο αναζητώ, βρίσκω και απαντώ. Επίσης δίνει έμφαση στην κριτική αντιμετώπιση προβλημάτων. Τα παιδιά έχουν τη δυνατότητα να αναζητήσουν πληροφορίες από το ίντερνετ και να κρίνουν κατά πόσον είναι η σωστή απάντηση της συγκεκριμένης ερώτησης. Εξοικείωση των μαθητών με τα εργαλεία της σύγχρονης τεχνολογίας και η χαρά από την διαδικασία της συμμετοχής. Ένας διαγωνισμός είναι πάντα ευχάριστος. Σωστά. Ειδικά σε μικρές ηλικίες. Μπαίνουν λοιπόν σε μία ιστοσελίδα, την lysias.gr, έτσι δεν είναι? www.lysias.gr. Και εκεί μπορεί να εγγραφεί ένα παιδί, να κάνει τη διαδικασία εγγραφής, του ζητείτε με ένα username και ένα password. Ωραία. Καταχωρεί τα στοιχεία του, τα οποία διευκρινίζουν ότι είναι μόνο διαθέσιμα από το Λυσίας. Και στη συνέχεια του δίνουν ένα όνομα και ένα κωδικό για να συμμετάσχει στους διαγωνισμούς. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε. Ξεκινάει πότε ο διαγωνισμός? Το Σεπτέμβριο με τη σχολική χρονιά, ας πούμε? Όχι, είναι στα μέσα περίπου της χρονιάς. Τώρα σε αυτή τη χρονιά ήταν το Μάρτιο, τέλη Μαρτίου ήταν για 3 εβδομάδες η αρχική φάση. Θα τα πούμε αναλυτικά όμως παρακάτω. Ωραία. Και η τελική φάση ήταν τον Απρίλιο. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι να αναφέρουμε τον κοινωνικό χαρακτήρα του διαγωνισμού Λυσίας. Αφού με προωθεί την ιδέα παίζω και βοηθάω, δηλαδή για κάθε συμμετοχή οι διοργανωτές καταβάλουν κάποιο χρηματικό ποσό σε ένα ίδρυμα. Το ίδρυμα αυτό είναι το Ίδρυμα Ελπίδα. Το Ίδρυμα Ελπίδα φροντίζει καρκινοπαθή παιδιά. Ακριβώς. Ωραία, άρα όσο πιο πολλοί μαθητές συμμετάσχουν στην πρώτη φάση, τόσο και πιο μεγάλο ποσό θα συγκεντρωθεί για να πάει σε αυτό το ίδρυμα. Πολύ σωστά. Διότι στη δεύτερη φάση είναι συγκεκριμένος ο αριθμός των παιδιών που επιλέγεται. Ακριβώς. Να αναφέρουμε τις φάσεις διεξαγωγής και τον τόπο διεξαγωγής. Στην πρώτη φάση λοιπόν παίρνει μέρος οποιοδήποτε. Ακριβώς. Φέτος ήταν από τις 12 έως τις 26 Μαρτίου η πρώτη φάση. Μπορούν τα παιδιά να έχουν κάποια βοηθήματα όσα τους επιτρέπει το παιχνίδι. Κάποιες εγκυκλοπαίδειες, αριθμομηχανές, την αριθμομηχανή μάλλον, το Google, μηχανής αναζήτησης. Αλλά η πρώτη φάση νομίζω δεν γίνεται σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο. Μπορεί ο καθένας να πάρει μέρος από το σπίτι του. Αρκεί να βρίσκεται σε κάποιο σημείο που να έχει πρόσβαση στο ίντερνετ. Οπότε δεν είναι και ελεγχόμενοι. Φαντάζομαι θα μπορούσε να πει κανείς. Ναι, ναι, γιατί καλό θα είναι μπορώ και εγώ, ας πούμε, παιχνιδιού, σαν γονιός να βοηθήσω το παιδί, κάπως έτσι δεν γίνεται? Σωστά. Οι 300 καλύτεροι, της κάθε τάξης, οι πρώτοι 300 της κάθε τάξης έχουν το δικαίωμα, προκρίνονται μάλλον στην τελική φάση, όπου εκεί πια πρέπει να πάρουν μέρος στο διαγωνισμό από πιστοποιημένα κέντρα Λυσίας. Και ταυτόχρονα γίνεται αυτό, μια συγκεκριμένη μέρα μαζεύονται τα παιδιά της κάθε τάξης και φέτος ήταν στις 24 Απριλίου, ανάλογα με την ώρα είχαμε και το διαγωνισμό σε κάθε τάξη. Και βέβαια θα διεξαχθεί μια τελετή βράβευσης για τους νικητές. Να δούμε λίγο το παιχνίδι. Ναι. Και μετά θα σας αποκαλύψουμε και γιατί κάνουμε ιδιαίτερη αναφορά σε αυτή την εκπομπή στο διαγωνισμό Λυσίας. Όχι μόνο γιατί είναι ένας ηλεκτρονικός διαγωνισμός που αφορά μαθητές, αλλά γιατί σαν HIOS έχουμε και διακρίσεις. Σωστά.
πριν πάρει μέρος κάποιος στην αρχική φάση, καλό θα είναι να παίξει στον δοκιμαστικό διαγωνισμό. Έχει δοκιμαστικό παιχνίδι για κάθε τάξη? Ναι, έχει για κάθε τάξη. Εδώ μπορεί να διαλέξει την τάξη του το παιδί και να μπει στο διαγωνισμό. Για να δει περίπου. Αναφέρεται σε αυτό το σημείο δοκιμαστικό παιχνίδι. Μάλιστα. Όπου εκεί δεν χρειάζεται να μπούμε στην Τετάρτη Δημοτικού. Αυτό είναι το περιβάλλον του παιχνιδιού. Εδώ μας λέει 2 λόγια για το Λυσία. Να το κλείσουμε. Έχουμε τις 7 θεματικές ενότητες που θα πάρουν μέρος τα παιδιά. Σπάζοκεφαλιές, φυσικός κόσμος, τόποι, γλώσσα, λογοτεχνία, ιστορία, κοινωνία, πολιτισμός, καθημερινή ζωή και αθλητισμός. Είναι αυτές οι κατηγορίες που κάθε μία έχει 8 ερωτήσεις στην αρχική φάση. Να πάμε στον αθλητισμό. Ας δούμε λοιπόν εδώ. Αυτή εδώ είναι μία εικόνα η οποία σε κάποια σημεία της κρύβει τις ερωτήσεις. Πώς θα το καταλάβουμε? Αν κινήσουμε το ποντίκι μας πάνω, εδώ γίνεται λίγο πιο φωτεινό. Βλέπουμε κάποια ένδειξη φωτεινή που σημαίνει ότι εδώ κρύβεται μία ερώτηση. Πράγματι το επιβεβαιώνει και επιλέγω την ερώτησή μου. Αμέσως βλέπω σε αυτό εδώ το σημείο ότι συμπληρώθηκε το πρώτο σημείο. Ερώτηση, θα πρέπει να τοποθετηθούν και οι 8 και απαντάω. Είναι ερώτηση με υποερωτήσεις βέβαια μέσα. Ναι. Σωστό, λάθος. Σωστό, λάθος. Πολλαπλής επιλογής κάποιες, δεν είναι μόνο αυτές. Ναι. Εδώ να πούμε ότι αυτή η ερώτηση δίνει στο μαθητή 80 βαθμούς. Έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει κάποια βοήθεια, που λέγαμε και προηγουμένως, την αριθμομηχανή. Αυτή η απάντηση πρέπει να γίνει σε συγκεκριμένο χρόνο, στην πρώτη φάση ή όχι? Όχι. Έχει τη δυνατότητα να το σταματήσει το παιδί κάποια στιγμή και να συνεχίσει παρακάτω. Απλά μέσα στο χρονικό όριο της μιας εβδομάδας πόσο δίνει της πρώτης φάσης. Ωραία. Να συνεχίσουμε λοιπόν. Δίνει, απαντάει και συλλέγει τους βαθμούς του. Ακριβώς. Μπορεί να πάρει βοήθεια από το ίντερνετ. Εδώ μας παραπέμπει αμέσως στη μηχανή αναζήτησης Google. Μπορεί να πάρει τη βοήθεια του 50-50, όμως με κόστος τη μείωση των βαθμών της κάθε ερώτησης. Οπότε το αφαιρεί κάποιες ερωτήσεις προφανώς. Ακριβώς. Ή να ανανεώσει εδώ την ερώτηση αν κάτι δεν γίνεται σωστά κατά την προβολή της. Και στη συνέχεια, αφού απαντήσει, προχωράει να αναζητήσει ένα επόμενο σημείο που θα του δώσει μία ερώτηση. Μάλιστα. Η πρώτη φάση θα λέγαμε ότι είναι λίγο εύκολη, δίνει τη δυνατότητα σε πολλά παιδιά και να συμμετάσχουν και να βρουν αυτά που ζητούνται. Ναι, εύκολη θα έλεγε κανείς κατά πόσον γνωρίζει το θεματικό αντικείμενο της τάξης του καλά ή όχι. Βέβαια και κατά πόσον είναι εξοικειωμένο με τεχνολογία ώστε να αναζητήσει αυτές τις πληροφορίες. Γιατί πολλές φορές ψάχνουμε να βρούμε στο ίντερνετ, νομίζουμε ότι βρήκαμε το σωστό, αλλά δεν είναι το σωστό. Αυτό είναι και ένας από τους στόχους του παιχνιδιού. Δηλαδή αναζητώντας να βρούμε και να συγκρίνουμε αποτελέσματα. Πολύ ωραία. Είναι ωραίο το περιβάλλον. Φαντάζομαι έτσι είναι και σε κάθε τάξη. Ναι, τραβάει τα παιδιά. Φέτος ξεκίνησε αυτή η πλατφόρμα παρουσίασης. Ήταν λίγο διαφορετική τα προηγούμενα χρόνια. Ήταν ένα πιο κλασικό στυλ ερωτήσεων που επέλεγε το παιδί. Και όπως μας είπαν και από τα εκπαιδευτήρια Δούκα που έχουν αναλάβει την υλοποίηση του προγράμματος, θα προχωράνε όλο και περισσότερο σε τέτοιες διαδραστικές αναβαθμίσεις, λειτουργίες του παιχνιδιού. Να δούμε λίγο αυτό το διαγωνισμό πώς έχει εξελιχθεί. 14 χρόνια είναι πολλά, είναι αρκετά. Έχουμε κάποια στοιχεία? Ναι, έχουμε κάποια στοιχεία. Από ό,τι μας ανέφεραν, συγκεκριμένα είχαμε την επικοινωνία με τον κύριο Οικονόμου, τον κύριο Βασίλη Οικονόμου, ο οποίος είναι μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής του Διαγωνισμού Λυσίας. Ασχολείται με την ανάλυση και ανάπτυξη της διαδικτυακής εφαρμογής.